Έχω παίξει το πρόβατο σε ένα σωρό διαφημίσεις. Να εδώ, είμαι σε μια διαφήμιση για φέτα. Αυτός εδώ, μπροστά. Εδώ είμαι σε μια διαφήμιση για γάλα. Και εδώ είναι η πρώτη μου διαφήμιση. Ήταν για γιαούρτι. Δεν φαίνομαι πολύ, είμαι στο βάθος. Αυτή μπροστά είναι η Μέρη, συνάδελφος. Είναι πολύ φίλη. Τώρα σε αυτή τη διαφήμιση για τη Δοδόνη δεν θα με χρειαστούν. Τα προϊόντα τους είναι πολύ αγνά και η γεύση τους αρκεί για να σε πείσει. Τι να κάνουμε? Πάμε, Μέρη. Από 514 χωριά και 5.000 παραγωγούς, και μικρούς και μεγάλους, Δοδόνη, η γεύση του καλού.